Μάθημα 1. Μοναδικές εμπειρίες. Απίστευτη πόλη. Ουάου, αυτή πρέπει να ήταν μια μοναδική εμπειρία. Πραγματικά ήταν. Η αρχιτεκτονική και ο πολιτισμός δεν έμοιαζαν με τίποτα από όσα έχω δει. Κάτι άλλο που αξίζει να αναφέρετε για την επίσκεψή σας? Ναι, η τοπική κουζίνα ήταν ένα αποκορύφωμα. Δοκίμασα μερικά καταπληκτικά πιάτα. Ακούγεται νόστιμο. Το φαγητό είναι τόσο σημαντικό μέρος του ταξιδιού. Απολύτως. Σου δίνει μια γεύση της τοπικής κουλτούρας. Συναντήσατε ενδιαφέροντα άτομα όσο ήσουν εκεί? Ναι, έκανα μερικούς υπέροχους φίλους που με περιέγραψαν. Αυτό είναι υπέροχο. Τέτοιες συνδέσεις κάνουν τα ταξίδια ξέχαστα. Μάθημα 2. Χαρούμενες στιγμές. Ήταν πολύ διασκεδαστικό. Πολλοί άνθρωποι άρχισαν να μας κοιτούν επίμονα, αναρωτιούνται γιατί ήμασταν τόσο χαρούμενοι. Ακούγεται σαν μια ευχάριστη εμπειρία. Τι κάνατε? Απλώς χορεύαμε στο πάρκο, νιώθαμε ξέγνιαστοι και ζωντανοί. Μπορώ να φανταστώ. Η διάδοση της ευτυχίας με αυτόν τον τρόπο μπορεί να φωτίσει τη μέρα οποιοδήποτε. Ακριβώς. Δεν μας ένοιαζαν οι θεατές. Απλά απολαύσαμε τη στιγμή. Αυτό είναι το πνεύμα. Μερικές φορές, απλά πρέπει να αφεθείς και να διασκεδάσεις. Ναι. Μου θύμισε τη σημασία του να αγκαλιάζεις τη χαρά στην καθημερινή ζωή. Συμφωνώ απόλυτα. Αυτές οι αυθόρμητες στιγμές είναι συχνά οι πιο αξέχαστες. Ας προγραμματίσουμε πιο διασκεδαστικές εξόδους όπως αυτή. Θα ήθελα να δημιουργήσω περισσότερες αναμνήσεις. Μάθημα 3. Συναρπαστικά ταξίδια. Λοιπόν, τι γίνεται με εσάς? Έχετε κάνει κάποια συναρπαστικά ταξίδια τελευταία? Ναι, στην πραγματικότητα. Μόλις επέστρεψα από μια απόδραση το Σαββατοκύριακο στα βουνά. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Τι έκανες εκεί? Περπατήσαμε σε μερικά όμορφα μονοπάτια και απολαύσαμε εκπληκτική θέα. Εκπληκτική επιτυχία. Η φύση έχει έναν τέτοιο τρόπο να αναζωογονεί το πνεύμα. Πραγματικά κάνει. Ένιωσα τόσο ανανεωμένος αφού πέρασα χρόνο σε εξωτερικούς χώρους. Δοκίμασες κάποιο τοπικό φαγητό όσο ήσουν εκεί? Ναι, βρήκαμε ένα φιλόξενο καφέ που σέρβιρε νόστιμες σπιτικές πίτες. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Μου αρέσει να ανακαλύπτω την τοπική κουζίνα όταν ταξιδεύω. Μάθημα 4. Ανθεκτικότητα σανδαλιού. Όταν ψωνίζετε σανδάλια, μην ξεχάσετε να ελέγξετε την αντοχή. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Συχνά παραβλέπω αυτή την πτυχή. Ναι, ειδικά αν σκοπεύετε να τα φορέσετε για υπαίθριες δραστηριότητες. Ακριβώς. Θέλω κάτι που να αντέχει λίγο στη φθορά. Έχετε βρει κάποια μάρκα που εμπιστεύεστε για ανθεκτικότητα? Έχω ακούσει καλά λόγια για μερικές μάρκες, αλλά εξακολουθώ να εξερευνώ. Αξίζει να αφιερώσετε χρόνο για έρευνα πριν κάνετε μια αγορά. Οριστικά. Δεν θέλω να καταλήξω με σανδάλια που διαλύονται γρήγορα. Ας δούμε μαζί τις κριτικές. Που μπορεί να μας βοηθήσει να περιορίσουμε τις επιλογές μας. Μάθημα 5. Καινοτόμα προϊόντα. Πρόσφατα έμαθα για προϊόντα που κατασκευάζονται από ανακυκλωμένα υλικά. Αυτό ακούγεται πολύ καινοτόμο. Για τι είδους προϊόντα μιλάμε? Για παράδειγμα,
Υπάρχει μια εταιρεία που κατασκευάζει σανδάλια από ανακυκλωμένα πλαστικά. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Μου αρέσει όταν οι επωνυμίες εστιάζουν στη βιωσιμότητα. Ναι, είναι υπέροχο να βλέπεις πως η δημιουργικότητα μπορεί να οδηγήσει σε φιλικές προς το περιβάλλον λύσεις. Συμφωνώ. Δείχνει ότι μπορούμε να μειώσουμε τα απόβλητα απολαμβάνοντας ποιοτικά προϊόντα. Ακριβώς. Επιπλέον, η υποστήριξη αυτών των εταιριών ενθαρρύνει περισσότερη καινοτομία. Ας προσέχουμε παρόμοια προϊόντα όταν ψωνίζουμε. Οριστικά. Κάθε μικρό βήμα μετράει για ένα πιο βιώσιμο μέλλον. Μάθημα 6. Καινοτομίες με φυστικό βούτυρο. Έχετε ακούσει για το προϊόν που είναι γνωστό ως φυστικό βούτυρο? Ναι. Είναι ένα κλασικό αγαπημένο για πολλούς. Τι ενδιαφέρον έχει? Δεν είναι μόνο φυστικό βούτυρο. Χρησιμοποιείται και σε εκατοντάδες άλλα προϊόντα. Πραγματικά, σαν τι είδους προϊόντα? Για παράδειγμα, ένας επιστήμονας ονόματι Κάρβερ βρήκε τρόπους να παράγει πλαστικά από φιστίκια. Αυτό είναι συναρπαστικό. Δεν είχα ιδέα ότι τα φιστίκια θα μπορούσαν να είναι τόσο ευέλικτα. Ναι, είναι εκπληκτικό πως ένα συστατικό μπορεί να οδηγήσει σε τόσες πολλές καινοτομίες. Υπογραμμίζει πραγματικά τη σημασία της δημιουργικής σκέψης στην επιστήμη. Απολύτως. Μου αρέσει να μαθαίνω πως τα καθημερινά αντικείμενα μπορούν να έχουν ευρύτερο αντίκτυπο. Μάθημα 7. Ταξίδια που πρέπει να δείτε. Σχεδιάζω ένα ταξίδι τον επόμενο μήνα. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Ποια είναι τα αξιοθέατα που πρέπει να δείτε σε αυτήν την περιπέτεια? Θέλω οπωσδήποτε να επισκεφτώ τα ιστορικά ορόσημα και τα μουσεία. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Συχνά κατέχουν τόσο πολύ πολιτισμό και ιστορία. Ναι, και ανυπομονώ να δοκιμάσω την τοπική κουζίνα. Το φαγητό είναι τόσο σημαντικό μέρος της εμπειρίας ενός νέου τόπου. Ακριβώς. Θέλω να βυθιστώ στην τοπική κουλτούρα, όσο το δυνατόν περισσότερο. Έχετε κάνει κάποια συγκεκριμένα σχέδια για το φαγητό που θέλετε να δοκιμάσετε? Έχω ακούσει ότι το φαγητό του δρόμου είναι απίστευτο. Θέλω να δοκιμάσω τα πάντα. Μάθημα 8. Αιγεία και φαρμακευτική αγωγή. Εκτός από αυτά που σας δίνει ο γιατρός, τα φάρμακα είναι απλώς κακά νέα. Αυτή είναι μια ισχυρή δήλωση. Τι εννοείς με αυτό? Πιστεύω ότι πολλά φάρμακα χωρίς ιατρική συνταγή μπορεί να έχουν παρενέργειες. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι πάντα σημαντικό να σταθμίζετε τους κινδύνους και τα ωφέλη. Ακριβώς. Προτιμώ να επικεντρώνομαι σε φυσικές θεραπείες όταν είναι δυνατόν. Καταλαβαίνω. Μια ολιστική προσέγγιση μπορεί μερικές φορές να είναι πιο ωφέλιμη. Ναι. Το παν είναι να βρεις ισορροπία και να ακούς το σώμα σου. Συμφωνώ. Το να παραμένουμε ενημερωμένοι για το τι βάζουμε στο σώμα μας είναι ζωτικής σημασίας. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε πιο υγιεινές επιλογές μαζί. Μάθημα 9. Τα τριαντάφυλλα και η έκκλησή τους. Στους περισσότερους αρέσει τα τριαντάφυλλα. Είναι ένα τόσο κλασικό λουλούδι. Ναι, είναι. Τα τριαντάφυλλα φυτρώνουν σε θάμνους και έρχονται σε τόσα πολλά χρώματα. Ακριβώς. Κάθε χρώμα έχει τη δική του σημασία, κάνοντας τα ακόμα πιο ξεχωριστά. Μου αρέσει πολύ το πως μυρίζουν. Το άρωμα είναι απλά σαγηνευτικό. Ναι. Μπορούν να φωτίσουν οποιοδήποτε δωμάτιο και να φτιάξουν αμέσως τη διάθεση. Έχετε κάποιο αγαπημένο είδος τριαντάφυλλου?
Μου αρέσουν πολύ τα κλασικά κόκκινα τριαντάφυλλα. Συμβολίζουν την αγάπη και το πάθος. Είμαι μερικός στα κίτρινα τριαντάφυλλα. Αντιπροσωπεύουν τη φιλία και τη χαρά. Και οι δύο είναι όμορφες επιλογές. Τα τριαντάφυλλα έχουν πραγματικά έναν τρόπο να εκφράζουν συναισθήματα. Μάθημα 10. Τέλεια ημέρα πικνίκ. Ναι, είναι τέλειο για πικνίκ στο πάρκο. Συμφωνώ. Ο καιρός είναι σωστός και το τοπίο είναι όμορφο. Είναι μια υπέροχη μέρα για να απολαύσετε την ύπαιθρο και να χαλαρώσετε. Απολύτως. Έχετε στο μυαλό σας κάποιο αγαπημένο σημείο για πικνίκ? Υπάρχει μια υπέροχη περιοχή δίπλα στη λίμνη που είναι πάντα ήσυχη. Αυτό ακούγεται ιδανικό. Μου αρέσει να είμαι κοντά στο νερό ενώ απολαμβάνω ένα γεύμα. Ναι, και μπορούμε να φέρουμε μερικά σνακ και μια κουβέρτα για να καθίσουμε. Τέλειος. Ανυπομονώ να ετοιμάσω μερικές νόστιμες λιχουδιές για εμάς. Ας το κάνουμε αυτό το Σαββατοκύριακο. Πραγματικά το ανυπομονώ. Μάθημα 11. Εντυπωσιακό προϊόν. Ακούγεται εντυπωσιακό που εργάζεστε πάνω σε αυτό εδώ και μήνες. Ναι, έχω καταβάλει μεγάλη προσπάθεια σε αυτό. Τι γνώμη έχετε για το προϊόν? Είμαι περίεργος. Τι ακριβώς αφορά το προϊόν? Είναι μια νέα εφαρμογή που έχει σχεδιαστεί για να βοηθά τους ανθρώπους να διαχειρίζονται καλύτερα τον χρόνο τους. Αυτό ακούγεται χρήσιμο. Η διαχείριση χρόνου είναι μια τόσο κρίσιμη δεξιότητα. Απολύτως. Μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά στην παραγωγικότητα. Πώς λειτουργεί η εφαρμογή? Διαθέτει προσαρμόσιμα χρονοδιαγράμματα και υπενθυμίσεις για να διατηρεί τους χρήστες σε καλό δρόμο. Αυτό ακούγεται σαν ένα φανταστικό εργαλείο. Μπορώ να δω πολλούς ανθρώπους να επωφελούνται από αυτό. Μάθημα 12. Εξυπηρέτηση πελατών. Είμαι εντυπωσιασμένος με την εξυπηρέτηση πελατών σας. Πότε μπορώ να κάνω check-in? Σας ευχαριστώ. Μπορείτε να κάνετε check-in από τις 3 μετά μεσημβρίαν. Αυτό είναι τέλειο. Εκτιμώ την ευελιξία. Θέλουμε να διασφαλίσουμε ότι οι επισκέπτες μας θα έχουν μια ομαλή εμπειρία. Είναι σίγουρα αισθητό. Έχετε κάποιες προτάσεις για κοντινά αξιοθέατα? Ναι, υπάρχουν πολλά υπέροχα σημεία σε μικρή απόσταση με τα πόδια. Μεγάλος. Θα φροντίσω να τα εξερευνήσω κατά τη διάρκεια της παραμονής μου. Μπορώ να σας δώσω έναν χάρτη και μερικά φυλάδια αν θέλετε. Αυτό θα ήταν φανταστικό. Ευχαριστώ για τη βοήθειά σας. Μάθημα 13. Λίστα αγορών. Θα ήθελα να αγοράσω ένα μπουκάλι σέντραμ και 2 οδοντόβουρτσες. Σίγουρος. Το Centrum είναι μια εξαιρετική επιλογή για καθημερινές βιταμίνες. Ναι, έχω ακούσει ότι βοηθά στη γενική υγεία. Το κάνει. Και οι οδοντόβουρτσες είναι απαραίτητες για την καλή στοματική υγιεινή. Απολύτως. Έχετε στο μυαλό σας κάποια συγκεκριμένη μάρκα για τις οδοντόβουρτσες? Συνήθως προτιμώ τις μαλακές τρίχες για πιο ήπιο καθαρισμό. Καλό ακούγεται. Θα πάω και σε αυτή την επιλογή. Μεγάλη επιλογή. Ας κατευθυνθούμε στο διάδρομο υγείας για να αρπάξουμε αυτά τα αντικείμενα. Τέλειος. Εκτιμώ τη βοήθειά σας στις αγορές μου. Μάθημα 14. Σχεδιασμός ταξιδιού. Συνήθως χρησιμοποιώ μια δημοφιλή ταξιδιωτική ιστοσελίδα. Έχουν μεγάλη γκάμα επιλογών. Αυτή είναι μια έξυπνη επιλογή. Είναι καλό να υπάρχουν διάφορες επιλογές για σύγκριση.
Ακριβώς. Μου αρέσει να μπορώ να φιλτράρω τα αποτελέσματα με βάση τις προτιμήσεις μου. Ναι, διευκολύνει πολύ την έβρεση του τέλειου μέρους. Έχετε κάνει κράτηση για ταξίδια μέσω αυτού του ιστότοπου στο παρελθόν? Έχω, και βρήκα μερικές φανταστικές προσφορές σε πτήσεις και ξενοδοχεία. Αυτό είναι φοβερό. Πρέπει οπωσδήποτε να το ελέγξω για το επόμενο ταξίδι μου. Θα έπρεπε. Μπορεί να σας εξοικονομήσει χρόνο και χρήμα. Ευχαριστώ για τη σύσταση. Είμαι ενθουσιασμένος που σχεδιάζω την επόμενη περιπέτειά μου. Μάθημα 15. Πρόγραμμα τρένων. Εντάξει, επιτρέψτε μου να ελέγξω το πρόγραμμα των τρένων για εσάς. Μια στιγμή. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ τη βοήθειά σας σε αυτό. Κανένα πρόβλημα. Είναι σημαντικό να γνωρίζετε τους χρόνους. Ναι, θέλω να βεβαιωθώ ότι θα προλάβω το τρένο μου στην ώρα μου. Φαίνεται ότι το επόμενο τρένο φτάνει σε περίπου 15 λεπτά. Αυτό είναι τέλειο. Έχω αρκετό χρόνο για να πιω έναν καφέ. Μεγάλος. Έχετε κάποιο αγαπημένο καφενείο κοντά? Ναι, υπάρχει ένα ακριβώς στη γωνία που αγαπώ. Μόρφη. Μπορείτε να απολαύσετε ένα γρήγορο ποτό πριν το ταξίδι σας. Μάθημα 16. Συζήτηση για την εξέλιξη. Πιστεύουμε ότι ενώ η επιβίωση του πιο ικανού μπορεί να είναι μια καλή λειτουργική περιγραφή της διαδικασίας της εξέλιξης. Είναι επίσης σημαντικό να εξεταστεί η συνεργασία μεταξύ των ειδών. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό πως η συνεργασία μπορεί να οδηγήσει σε αμοιβαία ωφέλη. Ναι, ορισμένα είδη ευδοκιμούν μέσω συνεργασιών, όχι μόνο μέσω ανταγωνισμού. Ακριβώς. Δείχνει ότι η εξέλιξη είναι πιο περίπλοκη από μικρόν με τόνο, τι πιστεύουμε συχνά. Ποια είναι μερικά παραδείγματα συνεργασίας στη φύση για τα οποία έχετε ακούσει? Λοιπόν, οι μέλισσες και τα λουλούδια έχουν μια συμβιωτική σχέση που ωφελεί και τα δύο. Αυτό είναι ένα εξαιρετικό παράδειγμα. Η φύση μας διδάσκει πραγματικά την ισορροπία. Οριστικά. Η κατανόηση αυτών των δυναμικών μπορεί να αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο βλέπουμε την επιβίωση. Μάθημα 17. Έξοδος από τις ζώνες άνεσης. Αυτό ακούγεται εφικτό. Πώς μπορώ να βγω από τη ζώνη ανεσής μου? Υπάρχουν πολλοί τρόποι. Το να ξεκινήσετε από μικρό μπορεί να είναι μια καλή προσέγγιση. Ναι, νομίζω ότι η προσπάθεια νέων δραστηριοτήτων θα βοηθούσε. Ακριβώς. Ακόμη και κάτι απλό, όπως η παρακολούθηση ενός νέου μαθήματος, μπορεί να είναι ευεργετικό. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Πάντα ήθελα να μάθω να χορεύω. Ο χορός είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος να γνωρίσεις νέους ανθρώπους και να εκφραστείς. Οριστικά. Θα αναζητήσω μαθήματα τοπικού χορού για να συμμετάσχω. Αυτό είναι το πνεύμα. Κάθε μικρό βήμα μπορεί να οδηγήσει σε μεγαλύτερες αλλαγές. Είμαι ενθουσιασμένος που θα ξεπεράσω τα όρια μου και θα δω τι θα συμβεί. Μάθημα 18. Beach volley. Θα ήθελα να δοκιμάσω κάποια στιγμή το beach volley. Μπορώ να συμμετάσχω? Απολύτως. Είναι τόσο διασκεδαστικό άθλημα να παίζεις στην παραλία. Δεν έχω παίξει ποτέ πριν, αλλά φαίνεται συναρπαστικό. Μην ανησυχείτε. Είναι εύκολο να το παραλάβετε και θα σας δείξω τα βασικά. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Το ανυπομονώ. Μπορούμε να προγραμματίσουμε μια μέρα που ο καιρός είναι καλός και ηλιόλουστος.
Τέλειος. Θα φέρω μερικά σνακ για να τα απολαύσουμε μετά. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Θα είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να περάσετε τη μέρα. Δεν μπορώ να περιμένω. Ας το κάνουμε σύντομα. Μάθημα 19. Μαγειρικές περιπέτειες. Έχετε δοκιμάσει ποτέ διεθνή πιάτα? Ναι. Κάποτε, είχα μια απίστευτη μαροκινή ταινία που ακόμα σκέφτομαι. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Τι το έκανε τόσο ξεχωριστό? Το μείγμα των μπαχαρικών ήταν έξω από αυτόν τον κόσμο. Ήταν τόσο γευστικό. Λατρεύω όταν ένα πιάτο σε ταξιδεύει σε ένα τέτοιο γαστρονομικό ταξίδι. Ακριβώς. Είναι σαν να γεύεσαι ένα κομμάτι μιας άλλης κουλτούρας. Σας αρέσει να δοκιμάζετε και άλλες διεθνείς κουζίνες? Απολύτως. Κάθε κουζίνα έχει τη δική της μοναδική γοητεία και γεύσεις. Θα ήθελα να εξερευνήσω περισσότερα διεθνή εστιατόρια μαζί. Μάθημα 20. Σημείωση χαρακτηριστικών. Μεγάλος. Θα το σημειώσω. Ποια άλλα χαρακτηριστικά πρέπει να εξετάσω? Είναι σημαντικό να σκεφτείτε τη λειτουργικότητα και την εμπειρία χρήστη. Ναι, η χρηστικότητα μπορεί πραγματικά να επηρεάσει το πόσο αποτελεσματικό είναι κάτι. Απολύτως. Τα χαρακτηριστικά θα πρέπει να βελτιώνουν τη συνολική εμπειρία για τους χρήστες. Ποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά πιστεύετε ότι είναι απαραίτητα? Πιστεύω ότι οι επιλογές προσαρμογής και η προσβασιμότητα είναι ζωτικής σημασίας. Συμφωνώ. Οι άνθρωποι εκτιμούν ότι μπορούν να προσαρμόσουν τις εμπειρίες τους. Ακριβώς. Ας δημιουργήσουμε μαζί μια ολοκληρωμένη λίστα χαρακτηριστικών. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Είμαι ενθουσιασμένος να δω τι έχουμε. Μάθημα 21. Οι τίτλοι των ΙΤΑΠ. Οι ΗΠΑ τη δεκαετία του 1990 κυριάρχησαν στα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων. Ναι, ήταν μια σημαντική δεκαετία για πολλούς λόγους. Τι σας ξεχώρισε? Νομίζω ότι οι εξελίξεις στην τεχνολογία ήταν ιδιαίτερα αξιοσημείωτες. Απολύτως. Η άνοδος του διαδικτύου άλλαξε τόσο πολύ στον τρόπο επικοινωνίας μας. Οριστικά. Επηρέασε τα πάντα, από τις επαγγελματικές μέχρι τις προσωπικές σχέσεις. Και ας μην ξεχνάμε τις πολιτισμικές αλλαγές που συνέβαιναν την ίδια στιγμή. Δικαίωμα. Η μουσική, η μόδα, ακόμη και η πολιτική εξελίσσονταν γρήγορα. Είναι ενδιαφέρον να δούμε πως αυτές οι αλλαγές έθεσαν τις βάσεις για τη σημερινή κοινωνία. Ναι, η ιστορία συχνά διαμορφώνει το παρόν μας με απροσδόκητους τρόπους. Μάθημα 22. Ταξιδιωτικά σχέδια. Ναι, έχουμε κάνει κράτηση για το ξενοδοχείο. Αυτό είναι υπέροχο. Μόλις προσγειωθούμε, θα πάμε με λεωφορείο για το ξενοδοχείο, σωστά? Ακριβώς. Κάνει το ταξίδι πολύ πιο εύκολο όταν όλα είναι τακτοποιημένα. Συμφωνώ. Πάντα νιώθω πιο χαλαρός όταν ξέρω ότι οι λεπτομέρειες έχουν διευθετηθεί. Έχετε ελέγξει το πρόγραμμα των λεωφορείων? Ναι, εκτελείται κάθε 30 λεπτά, επομένως δεν πρέπει να περιμένουμε πολύ. Τέλειος. Ανυπομονώ να εγκατασταθώ και να ξεκινήσω την εξερεύνηση. Και εγώ. Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που θέλετε να κάνετε μόλις φτάσουμε? Θα ήθελα να δω τα τοπικά αξιοθέατα και να πάρω λίγο φαγητό. Μάθημα 23. Κάνοντας φίλους.
Το πιο σημαντικό μέρος στο να κάνεις φίλους είναι να ακούς τι λέει ο άλλος. Απολύτως. Η ακρόαση δείχνει ότι νοιάζεστε για τις σκέψεις και τα συναισθήματά τους. Ναι, και βοηθά να χτιστεί μια ισχυρή βάση για κάθε σχέση. Θεωρώ ότι η υποβολή ερωτήσεων ενθαρρύνει επίσης βαθύτερες συζητήσεις. Ακριβώς. Δείχνει γνήσιο ενδιαφέρον και σας βοηθά να συνδεθείτε σε προσωπικό επίπεδο. Έχετε κάποιες συμβουλές για να είστε καλός ακροατής? Προσπαθώ πάντα να έχω οπτική επαφή και να αποφεύγω τους περισπασμούς. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Βοηθά πραγματικά στο να κάνει το άλλο άτομο να αισθάνεται ότι εκτιμάται. Νομίζω ότι το να είσαι παρόν αυτή τη στιγμή είναι το κλειδί για την ανάπτυξη ουσιαστικών φιλιών. Μάθημα 24. Προετοιμασία για πεζοπορία. Γεια! Άκουσα ότι θα πάτε πεζοπορία σύντομα. Χρειάζεστε βοήθεια για να βρείτε ένα σακίδιο? Ναι. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω κάποιες συμβουλές. Τι πρέπει να προσέξω σε ένα καλό σακίδιο? Λοιπόν, η άνεση είναι το κλειδί. Βεβαιωθείτε ότι έχει μάντες με επένδυση και καλή εφαρμογή. Αυτό είναι λογικό. Δεν θέλω να νιώθω άβολα στο μονοπάτι. Ακριβώς. Επίσης, εξετάστε το μέγεθος. Θα πρέπει να χωράει όλα τα απαραίτητα χωρίς να είναι πολύ ογκώδες. Υπέροχες συμβουλές. Τι γίνεται με τις τσέπες και τις θήκες? Είναι σημαντικά για την οργάνωση, ειδικά για μπουκάλια νερού και σνακ. Βλέπω. Θέλω να είμαι προετοιμασμένος για μια κουραστική μέρα στη φύση. Ας δούμε μερικά καταστήματα μαζί για να βρούμε το τέλειο. Μάθημα 25. Δυσιδαιμονίες. Δεν είμαι προληπτικός. Δεν πιστεύω καθόλου στις δυσιδαιμονίες. Πραγματικά, αυτό είναι ενδιαφέρον. Τι σε κάνει να νιώθεις έτσι? Νομίζω ότι συχνά βασίζονται στο φόβο και όχι στη λογική. Αυτό είναι δίκαιο σημείο. Μπορώ να δω πως κάποιοι μπορεί να τα βρίσκουν περιοριστικά. Ακριβώς. Προτιμώ να επικεντρώνομαι σε γεγονότα και αποδείξεις παρά σε μύθους. Είναι αναζωογονητικό να το ακούς. Πιστεύετε ότι οι δυσιδαιμονίες επηρεάζουν τις ζωές των ανθρώπων? Μερικές φορές, ναι. Μπορούν να δημιουργήσουν περιττό άγχος ή να επηρεάσουν αποφάσεις. Συμφωνώ. Είναι καλύτερο να προσεγγίζετε τη ζωή με μια ανοιχτή και λογική νοοτροπία. Στα σίγουρα. Ας γιορτάσουμε την κριτική σκέψη έναντι της δυσιδαιμονίας κάθε μέρα. Μάθημα 26. Σχεδιασμός ταξιδιού. Απολύτως. Θα φτιάξω μια λίστα με όλα όσα χρειαζόμαστε για το ταξίδι. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Θα πρέπει επίσης να εξετάσουμε το ενδεχόμενο να κάνουμε κράτηση καταλυμάτων. Ναι, σίγουρα. Είναι σημαντικό να έχετε κανονίσει ένα μέρος για να μείνετε εκ των προτέρων. Συμφωνώ. Θα μας βοηθήσει να αποφύγουμε οποιοδήποτε άγχος της τελευταίας στιγμής. Επιπλέον, μας δίνει συχνά καλύτερες επιλογές και τιμές αν κάνουμε κράτηση νωρίς. Ακριβώς. Έχετε υπόψη σας κάποια συγκεκριμένα ξενοδοχεία? Έχω ακούσει καλά λόγια για μερικά μέρη κοντά στο κέντρο της πόλης. Τέλειος. Ας το προσθέσουμε στη λίστα μας και ας ελέγξουμε τη διαθεσιμότητα. Είμαι ενθουσιασμένος που σχεδιάζω αυτό το ταξίδι μαζί. Μάθημα 27. Προετοιμασίες για την ημέρα των ευχαριστειών. Στρώνω το τραπέζι, ο μπαμπάς μου χαράζει τη γαλοπούλα και η μαμά μου φτιάχνει τη σάλτσα.
Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη παράδοση των ευχαριστειών. Είναι πραγματικά. Κάθε άτομο παίζει έναν ιδιαίτερο ρόλο στην προετοιμασία. Λατρεύω το πως οι οικογενειακές παραδόσεις φέρνουν τους πάντες κοντά στις διακοπές. Ναι, και το φαγητό είναι πάντα το αποκορύφωμα της ημέρας. Ποιο είναι το αγαπημένο σας πιάτο στο δείπνο των ευχαριστειών? Η γέμιση είναι η αγαπημένη μου. Είναι απλά τόσο γευστικό και ανακουφιστικό. Δεν μπορώ να αντισταθώ σε μια καλή κολοκυθόπιτα μετά το φαγητό. Το ίδιο και εδώ. Ας φροντίσουμε να συμπεριλάβουμε όλα τα αγαπημένα μας πιάτα φέτος. Μάθημα 28. Θετική ενίσχυση. Οριστικά. Πρώτα, κάντε υπομονή και χρησιμοποιήστε θετική ενίσχυση. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Βοηθά στην οικοδόμηση εμπιστοσύνης στους άλλους. Ακριβώς. Όταν οι άνθρωποι αισθάνονται υποστήριξη, είναι πιο πιθανό να βελτιωθούν. Ναι, δημιουργεί ένα θετικό περιβάλλον για ανάπτυξη και μάθηση. Έχετε χρησιμοποιήσει αυτή τη μέθοδο στη δουλειά σας? Έχω, ειδικά όταν εκπαιδεύω νέα μέλη της ομάδας. Αυτό είναι έξυπνο. Μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά στην εμπειρία τους. Απολύτως. Όλοι εκτιμούν την ενθάρρυνση και την αναγνώριση. Ας συνεχίσουμε να προάγουμε τη θετικότητα σε όλες τις αλληλεπιδράσεις μας. Μάθημα 29. Αγορές φρούτων. Τι φρούτα πρέπει να πάρουμε σήμερα? Ας αγοράσουμε μήλα, μπανάνες και πορτοκάλια. Είναι όλες εξαιρετικές επιλογές. Αυτό ακούγεται τέλειο. Είναι υγιεινά και ευέλικτα για σνακ. Ναι, και μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε τόσες πολλές συνταγές. Έχετε έναν αγαπημένο τρόπο για να απολαύσετε αυτά τα φρούτα? Μου αρέσει να φτιάχνω σμούδις με μπανάνες και πορτοκάλια. Είναι τόσο αναζωογονητικά. Ακούγεται νόστιμο. Τα μήλα είναι εξαιρετικά για σνακ εκκινήσει. Απολύτως. Επιπλέον, είναι ιδανικά και για ψήσιμο. Ανυπομονώ να απολαύσω όλα αυτά τα φρούτα. Πάμε στην αγορά. Μάθημα 30. Διατήρηση της ενημέρωσης όλων. Είναι σημαντικό οι αναφορές να ενημερώνουν όλους για την πρόοδό μας. Απολύτως. Το να έχετε σαφείς πληροφορίες βοηθάει ολόκληρη την ομάδα να παραμείνει ευθυγραμμισμένη. Ποιες στρατηγικές μπορούμε να εφαρμόσουμε για να διασφαλίσουμε ότι όλοι είναι ενημερωμένοι? Θα μπορούσαμε να οργανώνουμε τακτικές συναντήσεις και να στέλνουμε εβδομαδιαίες ενημερώσεις. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η συνέπεια είναι το κλειδί για αποτελεσματική επικοινωνία. Ναι, και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ψηφιακά εργαλεία για να απλοποιήσουμε τη διαδικασία αναφοράς. Συμφωνώ. Η τεχνολογία μπορεί να μας βοηθήσει να μοιραστούμε πληροφορίες γρήγορα και αποτελεσματικά. Επιπλέον, επιτρέπει στα μέλη της ομάδας να κάνουν ερωτήσεις και να παρέχουν σχόλια. Ακριβώς. Η ανοιχτή επικοινωνία προάγει τη συνεργασία και την εμπιστοσύνη μέσα στην ομάδα. Μάθημα 31. Καλλιτεχνικά ενδιαφέροντα. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι είδους πράγματα σας αρέσει να ζωγραφίζετε? Μου αρέσει περισσότερο να σχεδιάζω τοπία και φυσικές σκηνές. Ουάου, αυτό πρέπει να είναι όμορφο. Έχετε κάποιο αγαπημένο σημείο από το οποίο αντλείτε? Ναι, υπάρχει ένα πάρκο κοντά με εκπληκτική θέα που με εμπνέει. Μπορώ να δω πως θα ήταν ένα εξαιρετικό μέρος για δημιουργικότητα. Απολύτως. Οι εποχές που αλλάζουν προσφέρουν τόση ποικιλία.
Έχετε σκεφτεί ποτέ να παρουσιάσετε τη δουλειά σας? Έχω. Θα ήθελα να συμμετάσχω σε μια τοπική έκθεση τέχνης κάποια μέρα. Θα ήταν μια φανταστική ευκαιρία να μοιραστείτε το ταλέντο σας. Μάθημα 32. Ερευνητική κριτική. Οι επικριτές της έρευνας του Δουβλίνου την κατηγόρησαν ότι είναι κάτι περισσότερο από μια κυβερνητική εξέταση. Είναι σοβαρή κατηγορία. Ποιες είναι οι βασικές ανησυχίες που έχουν? Πολλοί πιστεύουν ότι στερείται διαφάνειας και δικαιοσύνης στις διαδικασίες της. Βλέπω. Είναι σημαντικό για τις έρευνες να διατηρηθεί η εμπιστοσύνη και η αξιοπιστία του κοινού. Ακριβώς. Χωρίς αυτό, τα ευρήματα ενδέχεται να μην ληφθούν σοβαρά υπόψη. Τι πιστεύετε ότι θα μπορούσε να βελτιώσει την κατάσταση? Η εφαρμογή σαφέστερων κατευθυντήριων γραμμών και η δυνατότητα συμμετοχής του κοινού θα μπορούσε να βοηθήσει. Αυτές είναι καλές προτάσεις. Η συμμετοχή της κοινότητας είναι απαραίτητη. Ναι, καλλιεργεί την αίσθηση της υπευθυνότητας στη διαδικασία. Μάθημα 33. Έλεγχος της κάρτας επιβίβασης. Ξέρετε σε ποια πύλη πρέπει να πάμε? Επιτρέψτε μου να ελέγξω την κάρτα επιβίβασης μας. Θα πρέπει να έχει τις πληροφορίες. Αυτό θα ήταν χρήσιμο. Θέλω να βεβαιωθώ ότι δεν θα χάσουμε την πτήση μας. Είναι η θύρα 12, οπότε έχουμε λίγο χρόνο για να πάρουμε πρώτα ένα σνακ. Τέλειος. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω ένα γρήγορο δάγκωμα πριν την επιβίβαση. Ναι, υπάρχει ένα καφέ σε κοντινή απόσταση που σερβίρει καλά σάντουιτς. Ακούγεται υπέροχο. Ας πάμε εκεί μετά το check-in. Απολύτως. Ανυπομονώ για ένα νόστιμο γεύμα πριν το ταξίδι μας. Κι εγώ. Είναι πάντα ωραίο να χαλαρώνεις λίγο πριν πετάξεις. Μάθημα 34. Έντονες ασκήσεις. Και οι ασκήσεις για το κεφάλι μπορεί να είναι αρκετά έντονες. Αυτά μπορούν πραγματικά να αμφισβητήσουν την εστίαση και τον συντονισμό σας. Οριστικά. Πώς τους προσεγγίζετε συνήθως? Μου αρέσει να ξεκινάω αργά και μετά να αυξάνω σταδιακά τη δυσκολία. Αυτός είναι ένας έξυπνος τρόπος για να χτίσετε δύναμη χωρίς να το παρακάνετε. Ναι, το να ακούς το σώμα σου είναι ζωτικής σημασίας κατά τη διάρκεια κάθε προπόνησης. Έχετε δοκιμάσει κάποιες συγκεκριμένες ασκήσεις για το κεφάλι που προτείνετε? Ανακάλυψα ότι η προπόνηση ισορροπίας βοηθά πραγματικά στη βελτίωση της συνολικής σταθερότητας. Αυτό ακούγεται ευεργετικό. Θα πρέπει να το εντάξω στη ρουτίνα μου. Μάθημα 35. Γιορτή άνθησης. Έχουμε μια γιορτή άνθησης στην πόλη μου κάθε Άνοιξη. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τι δραστηριότητες έχετε κατά τη διάρκεια του φεστιβάλ? Υπάρχουν εκθέσεις λουλουδιών, μουσικές παραστάσεις και τοπικοί πολιτές τροφίμων. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Λατρεύω τα φεστιβάλ που γιορτάζουν τη φύση. Ναι, είναι ένας πολύ καλός τρόπος να φέρεις κοντά την κοινότητα. Συμμετέχετε σε κάποια από τις εκδηλώσεις? Συνήθως βοηθάω στην οργάνωση των συνθέσεων λουλουδιών για τις εκθέσεις. Αυτό είναι υπέροχο. Πρέπει να είναι ικανοποιητικό να βλέπεις τη δουλειά σου να προβάλλεται. Είναι πραγματικά. Και οι γείτονές μου λατρεύουν να φυτεύουν γεράνια για την εκδήλωση.